Μετά τα εκατοντάδες πρόστιμα σε ιδιωτικές επιχειρήσεις από το Σώμα Επιθεώρησης Εργασίας, καμπάνα για εργασιακά θέματα έλαβε και ο Δήμος Ηρακλείου. Όπως παραδέχθηκε χθες με μια λυτή αναφορά του, απαντώντας σε ερώτημα της Ανεξάρτητης Συμβούλου Αθηνάς Σπανάκη Κοχεδάκη, ο Δήμαρχος Ηρακλείου Βασίλης Λαμπρινός, το Σώμα Επιθεώρησης Εργασίας επέβαλε το πρόστιμο για τη μη παροχή εγγράφων σε ό,τι αφορά ρεπό ή οφειλόμενα χρήματα για ρεπό, μετά μάλιστα από μια παράταση που είχε ζητηθεί και είχε δοθεί, ενώ πέρασε και αυτή άπρακτη. Ένα πρόστιμο από το Σώμα Επιθεωρητών Εργασίας, επειδή ο Δήμος απέφθηκε να δώσει κάποιες πληροφορίες όσον αφορά αυτό που ξέρω τα ρεπό των υπαλλήλων. Λοιπόν, για ποιο λόγο δεν απαντήθηκαν τα ερωτήματα αυτά που θέσανε, για ποιο λόγο ο Δήμος πήρε αυτό το πρόστιμο. Σύμφωνα με τα όσα αποκαλύπτει σήμερα η εφημερίδα Νέα Κρήτη, σύμφωνα με πληροφορίες στα τέλη φθινοπόρου, ο Δήμος Ηρακλείου είχε ζητήσει παράταση για την προσκόμιση των στοιχείων μέχρι τις 28 Φεβρουαρίου και πάλι όμως δεν προσκόμισε τα στοιχεία με αποτέλεσμα να του επιβληθεί το πρόστιμο. Λέτε για ένα πρόστιμο 25.000 Δηλαδή τα ερωτήματα αυτά που θέσανε οι θεωρητές ήταν για τους υπαλλήλους καθαριότητες μόνο. Νομίζω ναι. Την ίδια ώρα, στο Δημοτικό Συμβούλιο, χθες, σε ό,τι αφορά τη λαϊκή στη Νέα Λικαρνασσό, αντί για λύση, μάλλον προέκυψε εκ νέου εμπλοκή και με την εναλλακτική πρόταση που τέθηκε στην Επιτροπή της Περιφέρειας για το οικόπεδο του Επιμελητηρίου, και έτσι ο Δήμος θα επιμείνει στη λύση του Φάρου, με το Δήμαρχο Ηρακλείου να ρίχνει στη διάρκεια του Συμβουλίου βόμβα, ότι με βάση δικές του πληροφορίες, το αρμόδιο Συμβούλιο του Επιμελητηρίου Ηρακλείου είπε όχι στην παραχώρηση του οικοπέδου για τη λειτουργία της λαϊκής αγοράς. Το οποίο Συμβούλιο, κατά πληροφορίες μου, χθες το βράδυ αρνήθηκε και δεν συμφώνησε με την παραχώρηση του ακινήτου αυτού, το οποίο θα μπορούσε να αποτελέσει μια λύση για όλους. Εξήγησε στους παραγωγούς, στους πρόεδρους οικοπαίδων των σωματείων τους, ότι η απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου είναι ως προς τον τόπο ομόφωνη, τον τόπο δηλαδή του Φάρου, μέχρι ότου ορίσουμε τη μόνη επιθέση της λαϊκής αγοράς, που άφησε αδιάφορος από τη διαδικήση. Συλλέγουμε υπογραφές από τους κατοίκους της Αλικαρνασσού για να μην φύγει η λαϊκή από το προάστιο της Αλικαρνασσού και να μην πάνε στις φυλακές. Οι έμποροι πάντως σήμερα με ένα χαρτί στα χέρια συγκεντρώνουν υπογραφές από κατοίκους για να παραμείνουν στην περιοχή που γίνεται τώρα η λαϊκή αγορά, εξηγώντας ότι δεν προτίθεται να πάνε δίπλα στη θάλασσα, με μια επιλογή που, όσο και αν προσπαθούν κάποιοι να τους πείσουν ότι θα είναι προσωρινή, το πιο πιθανό είναι ότι θα είναι και αυτή μόνιμη. Να μην φύγει το κέντρο της Αλικαρνασσού, αυτό λέμε. Εμείς έχουμε κάνει προτάσεις, συγκεκριμένα 12 προτάσεις, σε δρόμους γύρω-γύρω της Αλικαρνασσού, να διαλέξουν ένα από αυτούς τους δρόμους και να πάμε. Λέγει. Και όχι να μας πάνε στη θάλασσα που είναι κατάλληλος ο χώρος. Τελείως ακατάλληλος. Ακόμα και για προσωρινά. Και για προσωρινά. Προσωρινά δεν υπάρχει. Οι έμποροι παρέπεμψαν στην αυριανή σύσκεψη που θα γίνει στην περιφέρεια, αφήνοντας ανοιχτό το ενδεχόμενο να αντιδράσουν και μάλιστα έντονα στην περίπτωση που απειληθεί το βιός τους, που πλέον είναι ένα μεροκάματο, όπως τόνισαν, για να μπορούν να συντηρήσουν τις οικογένειές τους. Από τον καιρό που αναλάβανε αυτοί, πήγαν να κάνουν μία μετακίνηση. Και λέει, είμαστε στη Μπετρακογιώργη, θα πάτε στην Καραμαλή για ένα μήνα μέχρι να βρούμε τόπο. Στην Καραμαλή κάτσαμε, κοπέλα μου, 2,5 χρόνια. Οι μισοί δουλεύανε, οι μισοί δεν δουλεύανε. Έτσι. Οι μισοί τρώγανε ψωμί, οι μισοί δεν τρώγανε. Και τι ψωμί τρώγανε, ψίχουλα. Το ίδιο θέλει να κάνει και εδώ. Δεν μπορεί να του περάσει. Μέχρι εδώ είναι. Αν δεν δώσει λύση, θα πάμε στη λότζη από κάτω να κάνουμε λαϊκή.